Πάρω το τηλέφωνο πριν από λίγο, με ένα κύριο τηλέφωνο, μου λέει: Φίλε, έχω ένα αυτοκίνητο, έχει 1.300.000 χιλιόμετρα. Θα το φέρω να κάνουμε καθαρισμό. Μου έχουν πει ότι κάνει ωραία δουλειά. Σκέφτομαι και εγώ, λέω: Ωραία, λέω, θα κάνουμε πάλι viral βίντεο. Θα γίνει viral με τα πολλά χιλιόμετρα. Τελικά έρχεται ένα αυτοκίνητο, ήταν αυτοκίνητο ταξί, το οποίο είχε όντω πολλά χιλιόμετρα. Και άρχισα μου λέει ο κύριο ότι ξέρει, μου λέει, μέρα με τη μέρα αισθάνομαι το αυτοκίνητο να πέφτει. Ο κινητήρα μου λέει: Χάνει τη δύναμή του. Μου πάνε για σένα εδώ, έχω δει τη δουλειά που έχει κάνει, ήρθα και εδώ να μου το φτιάξει. Του λέω: Ωραία, ρε φίλε, του λέω: Έχει πάει συνεργείο. Όχι, μου λέει. Δεν θα πάω συνεργείο, αφού μου πάνε ότι πάει εσύ εδώ πέρα. Ή θα δώσω εσένα, θα κάνει καθαρισμό, θα γίνει ο κινητήρα καινούριο. Αν είδα από λόγο, τώρα σε φτιαχνόμουν. Ανοίγω το καπό και ακούω μέσα το κραδασμό, αυτό το χαριστικό κροτάρισμα που κάνουν τα ντίζι να χτυπάει δυνατά, να χτυπάνε τα μπέκ. Λέω: Φίλε, συγγνώμη, του λέω: Εγώ δεν μπορώ να σου κάνω κάτι. Θα μα πει να το πάρει, να φύγει, να πα συνεργείο. Εδώ μπορεί να κάνουμε καθαρισμό και θα μα σκορπίσει. Πώ ξέρω εγώ ότι αυτό ο κινητήρα είναι εντάξει. Μπορεί να πάω το μαρσάρο και να βγει μπέλα τον εξάντληση. Τελικά με τα πολλά έφυγε ο άνθρωπο, εντάξει, δεν ξέρω τι έχει κάνει. Φαντάζομαι ότι θα έχει πάει στο συνεργείο. Γιατί το σωστό είναι αυτό να πάει συνεργείο. Κάνω αυτό το βίντεο για να πω ότι εδώ πέρα δεν είμαστε μάγοι, δεν έχουμε ένα μαγικό ραδάκι να φτιάχνουμε του κινητήρε. Εμεί κάνουμε απλώ ένα καθαρισμό. Όταν ένα κινητήρα έχει πρόβλημα, δηλαδή τον ακού το κινητήρα να μην δουλεύει σωστά, το πηγαίνει στο συνεργείο, δεν έχει εδώ πέρα. Εδώ θα να κάνουμε τη συντήρησή μα, να κάνουμε το καθαρισμό για να έχει ο κινητήρα την απόδοση σωστή, την κατανάλωση που πρέπει να έχει.